Είμαι ο Γιώργος Οντόλιος, υποψήφιος βουλευτής του ΠΑΣΟΚ στο νομό Εύρο και μέχρι τώρα βουλευτής. Θέλω να σας πω λίγα πράγματα για τη σημασία και το νόημα των εκλογών που έρχονται. Σε αυτές τις εκλογές διακυβεύονται πολύ σοβαρά πράγματα που έχουν σχέση με την πατρίδα μας στην Ελλάδα, με το μέλλον της, που έχουν σχέση με τη διαβίωση και την επιβίωση των οικογενειών μας, που έχουν σχέση με το μέλλον των παιδιών μας. Εμείς στο ΠΑΣΟΚ έχουμε αντιληφθεί και είμαστε αποφασισμένοι να κάνουμε ένα καινούριο ξεκίνημα. Ένα ξεκίνημα το οποίο φιλοδοξούμε να το κάνουμε μαζί με όλους τους Έλληνες. Για να το πετύχουμε αυτό, για να βγούμε από την πολύπλευρη κρίση, έχουμε αντιληφθεί ότι θα πρέπει πρώτα απ' όλα να αποκαταστήσουμε μια σχέση εμπιστοσύνης μεταξύ της πολιτικής και των πολιτών. Μια σχέση εμπιστοσύνης μεταξύ των κυβερνώντων και των κυβερνόμενων. Για να το πετύχουμε αυτό, ξέρουμε πολύ καλά ότι θα πρέπει να απευθυνθούμε πρώτα στους Έλληνες με το παράδειγμά μας. Και είμαστε αποφασισμένοι, με πρώτον από όλους, τον Γιώργο Παπανδρέου, να το πετύχουμε. Θέλω να σας πω λίγα πράγματα για τον νομό Εύρο. Για τη Θράκη. Ένα νομό και μια περιοχή, η οποία πραγματικά τα τελευταία χρόνια της διακυβέρνησης του ΠΑΣΟΚ είχε μπει σε μια περίοδο η οποία χαρακτηριζόταν από μια αναπτυξιακή τροχιά. Μια αναπτυξιακή τροχιά η οποία σταμάτησε επί ημερών της Νέας Δημοκρατίας, η οποία δεν αντιλήφθηκε τον ρόλο και τη σημασία αυτής της περιοχής. Αυτό που εμείς είμαστε αποφασισμένοι να κάνουμε σε αυτή την περιοχή είναι να συνεχίσουμε και να διευρύνουμε αυτή την προσπάθεια, ολοκληρώνοντας τις υποδομές, αξιοποιώντας τις δομές που δημιουργήσαμε, όπως παραδείγματος χάρη το Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο, και αναλαμβάνοντας νέες πρωτοβουλίες, γιατί έχουν δημιουργηθεί και νέες συνθήκες για την περιοχή, όπως παραδείγματος χάρη η ένταξη της Βουλγαρίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Νιώθουμε πολύ καλά ότι σε αυτή την περιοχή, ιδιαίτερα σε αυτή την περιοχή, ό,τι καταφέραμε, το καταφέραμε γιατί το πετύχαμε όλοι μαζί, φορείς και πολίτες, όλων των χρωμάτων και όλων των κομμάτων. Αυτό το οποίο θα επιδιώξουμε και στη νέα περίοδο, πιστεύουμε, με κυβέρνηση ΠΑΣΟΚ, είναι αυτό ακριβώς. Να ενώσουμε τις φωνές μας, να ενώσουμε τις δυνάμεις μας, να ενώσουμε τις απόψεις μας, για να πετύχουμε στόχους στους οποίους έχουμε εδώ και χρόνια από καινού συμφωνήσει.